Παίρνεις βιταμίνες Β, αν δεν είναι η σωστή μορφή, μπορεί να μην τις απορροφάς καν. Το σώμα μας χρειάζεται σύμπλεγμα βιταμινών Β για ενέργεια, εγκέφαλο, διάθεση και μεταβολισμό. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Πολλοί άνθρωποι, περίπου 40%, έχουν μια γονιδιακή παραλλαγή στο MTHFR γονίδιο. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα τους δεν μπορεί να μετατρέψει κάποιες από τις βιταμίνες Β στην ενεργή τους μορφή. Παράδειγμα, το φωλικό οξύ πρέπει να γίνει methyl folate για να δουλέψει. Η Β12 μπορεί να είναι σε μορφή methyl copalamin και όχι απλή cyano-copalamin. Αν το σώμα δεν μπορεί να τις ενεργοποιήσει, τότε συσσωρεύονται ανενεργές μορφές που όχι μόνο δεν βοηθούν, αλλά μπορεί να δημιουργήσουν τοξικότητα. Γι' αυτό υπάρχουν τα methylated B complex. Βιταμίνες Β έτοιμες στην ενεργή τους μορφή, ώστε να τις χρησιμοποιεί άμεσα ο οργανισμός, χωρίς να εξαρτάται από ένζημα που ίσως δεν λειτουργούν σωστά. Τα ωφέλη: σταθερή ενέργεια μέσα στην ημέρα, καλύτερη διάθεση, μείωση του άγχους, υποστήριξη στην αποτοξίνωση του οργανισμού και προστασία της καρδίας, χαμηλώνοντας την ομοκυστεΐν και διορθώνοντας γενετικές μεταλλάξεις. Δεν είναι όλα τα συμπληρώματα τα ίδια. Διάβαζε τις ετικέτες και αν έχει συμπτώματα κόπωσης, brain fog ή ιστορικό καρδιομεταβολικών προβλημάτων, συζήτησε το με τον γιατρό σου. Μην πετάς τα λεφτά σου σε βιταμίνες που το σώμα σου δεν μπορεί να αξιοποιήσει. Διάλεξε τη methylated μορφή και δώσε στο οργανισμό σου την ενέργεια που πραγματικά χρειάζεται.